Είναι φτιαγμένο για το μοναστήριο του Μογκού. Την πρωτεύουσα της. Εδώ. Beach bar με εξέδρα για παιδί. Κακολύση με τα αυτοκίνητα. Περνάμε και από τις Πολύτως, γιατί έχει τρέμουλο. Ας βγάλουμε διατηρήσει. Και πάρτε. Μιας και χειμώνιασε και ο καιρός δεν είναι ο καλύτερος για μηχανή, είπα να φτιάξω αυτό το βίντεο που είχα τραβήξει το καλοκαίρι. Είμαστε καλοκαίρι. Σύφνος, Αύγουστος, διακοπές, ήλιος, θάλασσα, φαγητό, χαλαρά. Παίρνοντας λοιπόν έξω από ένα ρενιμωτό, πέφτει το μάτι μου σε ένα Vogue 300 ράλι. Όπα λέω, γίναμε. Μην τα πολύ λόγο, το απόγευμα τον νοίκιασα. Κάναμε βόλτα μας στην Κάβαλο, φαγητό, όλα καλά. Η Σύφνος δεν έχει μεγάλες αποστάσεις, έχει ένα ορεινό δίκτυο με στροφές, καλή άσφαλτος, με τις παραλίες να βρίσκονται 5-10 χιλιόμετρα από το κέντρο του νησιού. Έχει περίπου 360 εκκλησίες και μοναστήρια, όπου θα περάσουμε μερικά από αυτά. Και κάποια έχουν χωμάτινο δρόμο, κάτι που είναι κατάλληλο για να δοκιμάσουμε τον Vogue. Μερικές φωτογραφίες από τον Vogue. Όμορφο φαίνεται σχετικά, αρκετά ψηλό. Εγώ 1,83, μια χαρά πάντα κάτω. Ελαφρύ και ξεκούραστο. Δεν είναι για αγωνιστική χρήση, αλλά θα πάει παντού νομίζω. Τροχή 21-18, ακτίνα και σαμπρέλα. Τα θετικά του Vogue. Είναι φτιαγμένο για χωμάτινους δρόμους. Τους πέρασε με ευκολία και όλες τις διαδρομές που περάσαμε δεν δυσκολεύτηκε πουθενά. Σχετικά άνετη θέση οδήγησης καθιστός, όρθιος μια χαρά έρχεται στα μέτρα μου, όχι όμως για να λιώσει πάνω στη σέλα όλη μέρα. Αρνητικά τώρα, δεν είναι για μεγάλα ταξίδια, ούτε για μεγάλες ταχύτητες. Αφού μετά τα 100 νιώθεις τον τρέμουλο του μοτέρ παντού στο σώμα σου, οπότε διαδρομές μέχρι 80 και όλα καλά. Δεν έχει δείκτη βενζίνης, που πάντα θέλω στις μηχανές. Κατανάλωση μάλλον καλή, γιατί δεν έβαλα ποτέ βενζίνη και λαμπάκι δεν άναψε. Ο ήχος της εξάτμισης είναι ξεσκωτικός και σε κάθε άφημα του γκαζιού κάνει σκασίματα. Πολλά σκασίματα όμως. Το μπροστινό φρένο δεν έχει καλή αίσθηση, δηλαδή βάζεις δύναμη στη μανέτα. Πατάς, δεν συμπιέζει τη μανέτα και κάποια στιγμή φρενάρει. Θέλει λίγο προσοχή εκεί. Πολύ καλό, Κατά τα άλλα νομίζω τέριαξε το Vogue 300 ράλι στη Σύφνο, μιας και δεν έχει μεγάλες αποστάσεις και ευθείες και έχει αρκετές χωμάτινες διαδρομές για να εξερευνήσεις. Την επόμενη μέρα το πρωί η περιπέτεια ξεκινάει. Επάγγελμα οδηγός εξοπλισμός και φύγαμε για το γύρο του νησιού. Ξεκινάμε λοιπόν από την Αγία Μαρίνα και κινούμαστε προς τις Καμάρες και το λιμάνι. Στην Αγία Μαρίνα μπορείτε να επισκεφτείτε το χαρακτηριστικό εκκλησάκι, να απολαύσετε το φαγητό σας στην Αργύρη και ειδικότερα το βράδυ που έχει μαγευτική θέα, αφού όλα τα φώτα από τις Καμάρες και το λιμάνι αντανακλούν στη θάλασσα. Από τις Καμάρες θα περάσετε σίγουρα, αφού εκεί είναι το κύριο λιμάνι του νησιού, με αρκετά μαγαζιά και φαγητό και καφέ. Από τις πιο ωραίες παραλίες του νησιού, με μαγευτικό ηλιοβασίλεμα.
Αφού βγάλαμε τις φωτογραφίες μας, αναχωρούμε για το βαθύ, αφού κάνουμε μία στάση για λίγο χώμα και επίσκεψη στο μοναστήριο του Μόγκου, όχι του Μούγκου. Περνάμε από τις καμάρες και ανηφορίζουμε προς Απολωνία. Στα δεξιά μας η εκκλησία Αγία Ανάργυρη. Και στρίβουμε δεξιά στο χωματόδρομο για το μοναστήριο του Μόγκου. Και αφού τελειώσουμε το χωματόδρομο, πιάνουμε τον κεντρικό δρόμο για Απολωνία. Προς το βαθύ θα περάσουμε από την Απολωνία, την πρωτεύουσα της Σύφνου, που έρχεται από τον Απόλλωνα. Εδώ θα περπατήσετε στα σοκάκια και στο στενό, όπου θα βρείτε διάφορα τουριστικά μαγαζιά, εστιατόρια, καφέ και fast food. Πρέπει να απολαύσεις τις παραδοσιακές νοστιμιές της Σύφνου, σίγουρα ρεβιθάδα, που συνήθως φτιάχνεται τις Κυριακές, μαστέλο, ρεβιθοκεφτέδες και συφνέικη μιτζίδρα στη χωριάτικη πάντα, έτσι. Ο Τσελεμεντές άλλωστε κατάγεται από τη Σύφνο και κάθε Σεπτέμβρη γίνεται και φεστιβάλ γαστρονομίας εδώ. Must είναι να δοκιμάσετε από τα γλυκά της Σύφνου τη μελόπιτα. Ας περάσουμε από λίγο χώμα.
επιστρέφουμε από αυτήν την ωραία διαδρομή, κατηφορίζοντας απολαμβάνουμε τη θέα στο βαθύ. Το βαθύ έχει άμμο και γαλανά νερά. Στη μια πλευρά βρίσκεται το Elias Resort και στην άλλη ο Ταξιάρχης, χτισμένο στο 17ο αιώνα. Γύρω θα βρείτε ταβέρνες για φαγητό. Αν βρίσκεστε εκεί 5 Σεπτέμβρη στο νησί, αξίζει να πάτε στο πανηγύρι που διοργανώνεται. Ανεβαίνουμε λοιπόν στο Vogue και ξεκινάμε για τον πλατή γυαλό. And a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My Στο δρόμο μας θα στρίψουμε δεξιά για την Παναγία του Βουνού. she's such a tease. Big lips, moves knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. And we tearing down this place. Off the liquor that we chase. Got some needles. Μια στάση στην Παναγία του Βουνού, χτισμένη το 1813. Και απολαμβάνουμε την πανοραμική θέα του πλατού γυαλού. Να είστε καλά. Είχαμε και τα τυχερά μας. Καβαλάμε το Vogue, βάζουμε μπροστά χωρίς σημάδι σταθμού και φύγαμε για πλατή γυαλό. Εδώ θα βρείτε τα πάντα και θα απολαύσετε την αμμώδη παραλία. Στο τέλος του δρόμου συνεχίζει ένα δρομάκι που καταλήγει στην παραλία του Λαζάρου. Η παραλία είναι μικρή και βραχώδης, υπάρχει ένα beach bar με εξέδρα για βουτιές.
Επιστρέφουμε στον Πλατηγιαλό και κάνουμε μια βόλτα στην παραλία. Λίγο χώμα ακόμα, κανένα δεν έβλαψε. Βλέπουμε τη χρυσοπηγή στο βάθος. Η χρυσοπηγή είναι από τις διασημότερες εικόνες του Συφνού και πολιόχους του νησιού. Σήμερα κατά τεθέν. Ο βράχος φαίνεται να έχει σκιστεί από το νησί και να το ενώνει ένα γεφυράκι. Η ιστορία λέει ότι οι γυναίκες, ενώ άναβαν τα καντήλια της Παναγίας, μια φορά αντιλήφθηκαν ότι δεν ήταν μόνες και υπήρχαν πειρατές και κοιμόντουσαν. Άναψαν λοιπόν τα καντήλια προσεκτικά, όμως ένας πειρατής τις αντιλήφθηκε και τους πήραν στο κυνήγι. Και ενώ έτρεχαν οι γυναίκες να γλιτώσουν, παρενέβη η Παναγία και έσχισε το βράχο στο δύο και σώθηκαν. Δίπλα στη χρυσοπηγή είναι η παραλία του Αποκοφτού, με 2 εστιατόρια και ένα μαγαζί να πάρει το καφέ σας, τον οποίο καβορδίζει ο ίδιος. Απολαύστε την ηρεμία κάτω από τον ίσκιο που δημιουργούν τα αλμυρίκια. Λίγο προσοχή θέλει σε κάποια βράχια μέσα στη θάλασσα. Μπάνιο με θέα τη χρυσοπηγή. Μία στάση στο φάρο, να δούμε λίγο τη θέα. Και έπειτα βουριαβρουλίδια, στη βόρεια πλευρά του νησιού. Η αλήθεια είναι ότι όταν νίκιαζα το vlog, αυτή την παραλία σκεφτόμουν. Ήθελα να πάω λόγω του χωματόδρομου που είχε με πέτρες και μεγάλη ανηφόρα από τσιμέντο στην παραλία. Αφού παλιότερα είχα κολλήσει με το αυτοκίνητο στην ανηφόρα αυτή. Όλη η παραλία ήρθε τότε για να με ξεκολλήσουν. Και τελικά για να φύγει τα μέξι από εκεί, κάτσανε 2 άτομα στα μπροστινά φτεράστα να πατήσουν οι ρόδες για πληγολογική. Και όπως καταλαβαίνετε, για αρκετά χρόνια δεν την επιστρέφω πάλι. Μικρή παραλία με μεγάλες πέτρες και 2 μαγαζάκια. Αλλά αυτό το όχημα, ο δρόμος καθόλου δεν είναι. Περνάμε και από τις ανεμογεννήτριες της Συφνού. Περνάμε το πορτάκι για να πάρουμε το χωματόδρομο ως τον Άγιο Γεώργιο. Στο πιο βόρειο σημείο του νησιού είναι η μικρή παραλία της Χερονήσου.
Εκεί είναι και ο Άγιος Γεώργιος που έχει χώμα και πέτρες για να φτάσεις. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούσα να το παραλείψω. Και καλά έκανα. Εκπληκτική θέα στο Αιγαίο. Και ξυπόλυτος η Χερόνισσος σε ένα μικρό ψαροχώρι μέσα σε ένα μικρό κόλπο με ωραία μικρή αμμώδη παραλία και δύο ψαροταβέρνες. Επίσης υπάρχει ένα μικρό αγγιοπλαστείο με όμορφα χειροποίητα σκεύης συφνέικης παράδοσης. Μιας και η Σύφνος έχει μια μεγάλη παράδοση σε αυτό. Όπως και ο παππούς μου ήταν αγγιοπλάστης για χρόνια εκεί. Φεύγουμε από τη Χερόνισσο και ξεκινάμε για Καμάρες και Αγία Μαρινά, αφού κάνουμε μια στάση στον Άγιο Σημειώνη. Εδώ πιάνουμε και την υψηλότερη ταχύτητα που καταγράψαμε, 103 στο κοντέρ. Αλλά βγαίνει κι άλλο. Βέβαια δεν θες να κινήσεις με αυτά τα χιλιόμετρα, γιατί έχει τρέμουλο και νιώθεις ότι το ζορίζεις. Μέχρι 80 και όλα καλά. Εδώ στρίβουμε για να ανέβουμε την απότομη φόρα για τον Άγιο Σημειώνη. Οπωσδήποτε πρέπει να επισκεφτείτε τον Άγιο Σημειών, από όπου βλέπεις όλη την έκταση του νησιού και την εκπληκτική θέα. Τράβηξες τη διαδρομή, Ναι, Τι ωραία σκέψη. έχω κάνει σήμερα όλο το γύρο του νησιού. Τον νίκιασα τώρα σήμερα και το έκανα γύρω. Πόσες ώρες. Ναι. Κάνω και το φωτογράφο. Για που βρήκαμε. Ας βγάλουμε διατηρήσεις. Και χιουμοράκι. Μία στάση στο χιτά σύμφωνα για φωτογραφίες. Και κατηφορίζουμε στον Αργύρι, όπου θα φάμε αργότερα. Ένα οικογενειακό παραδοσιακό εστιατόριο με νέες επιρροές από τη νέα γενιά. Εκπληκτική είναι και η θέα το βράδυ. Και πάρτε ένα ψητόπουλο κοτό, θα με θυμηθείτε. Και όπως καταλαβαίνετε δεν έμεινε κάτι.